Καλώς ορίσατε στο φτιάξτο μόνος σου, δημιουργικές ιδέες. Θα φτιάξουμε σήμερα βρεφικά πλεκτά παπουτσάκια. Πολύ όμορφα, πολύ ζεστά παπουτσάκια. Είναι πολύ απλή η πλέξη του, είναι σε ολόκληρα και μισά παδαράκια. Ολόκληρα στο πάνω μέρος, μισά εδώ στο κάτω, να είναι λίγο πιο στενό. Και φυσικά οι ενώσεις που γίνονται με απλές αλυσιδίτσες. Είναι εύκολο, γρήγορο και με την ίδια τεχνική μπορείτε να κάνετε αν θέλετε και μεγάλα παπουτσάκια. Χρησιμοποιούμε φυσικά το νήμα της Baby Color. Είναι αυτό που είχαμε φτιάξει για την κουβερτούλα και το σκουφάκι για μωρά. Θέλει 3,5 με 4,5 βελονάκι, 50 γραμμάρια 150 μέτρα, φυσικά θα το χρειαστούμε όλο. 70% ακριλικό, 30% polyamide και είναι το νούμερο 6 το χρώμα του. Θα ξεκινήσουμε με γαϊτανάκια, 21 γαϊτανάκια, μία αλυσίδα από 21 γαϊτανάκια. Θα κάνουμε την αλυσίδα μας πρώτα φυσικά. Νάτι λοιπόν η αρχική μας αλυσιδίτσα. Και τώρα θα κάνουμε δύο ακόμη για το ύψος. Για να συνεχίσουμε μετά με ποδαράκια. Και τώρα για να ξεκινήσουμε αφήνουμε εδώ την πλαίνη μικρή αλυσιδίτσα. Θα αφήσουμε λοιπόν τα δύο, θα μπούμε στο τρίτο για να κάνουμε ποδαράκι. Αφήνουμε τα πλάινα τρία μας και κάνουμε στο τέταρτο μάλλον, συγγνώμη, ένα ποδαράκι. Στο επόμενο και πάλι ένα ποδαράκι και συνεχίζουμε μέχρι να τελειώσει όλη η σειρά μας. Σε κάθε πόντο και ένα ποδαράκι. Για να τα μετρήσουμε και όλες πρέπει να είναι 21 σύνολο. Μετράμε και την αλυσίδα την αρχική, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ωραία, 21 ποδαράκια λοιπόν. Όλα εδώ. 3 για το ύψος. Γυρίζουμε. Και συνεχίζουμε ακριβώς το ίδιο. Να τη και η δεύτερη σειρά μας. Πανέτοιμη. Τώρα γυρνάω. Δεν θα κάνω όμως ποδαράκια. Θα κάνουμε απλές αλυσιδίτσες σαν να κάνουμε ενώσεις. Θέλουμε σύνολο 8 μικρά άριχτα γαϊτανάκια. 8 μικρές αλυσιδίτσες εδώ. Να τις μετρήσουμε κιόλας. Θέλουμε να είναι 8 από τη μία πλευρά, 8 από την άλλη και 5 και ένα στο κέντρο. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Νομίζω κάναμε ένα παραπάνω. Για να δούμε τώρα. 3, 4, 5, 6, 7. Ωραία, 8. Εδώ είμαστε. 5 που θα αφήσουμε στο κέντρο. Θα συνεχίσουμε με άλλο σχεδιάκι και τα υπόλοιπα 8 στο τέλος. Να το δείξουμε πολύ αναλυτικά εδώ πάλι. Λοιπόν, έχουμε κάνει τις δύο πρώτες σειρές μας με ποδαράκια. Θα είναι τα πλαϊνά και το κέντρο θα είναι το η πατούσα του, το κάτω μέρος. Τα πλαϊνά λοιπόν που θα διπλώσουν έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο. Και το κέντρο, τα πέντε, που θα είναι ο πάτος του παπουτσιού μας.
κάνουμε μικρές αλυσιδίτσες. Οχτώ θέλουμε από τη μία πλευρά, τόσο και από την άλλη. Και τα 5 που θέλουμε στο κέντρο. Εδώ θα συνεχίσουμε με μίσα, παδαράκια όπως είχαμε πει και στην αρχή. Κάνουμε 2 λυσίδες για το ύψος. Και μισό παδαράκι. Σε κάθε πόντο, στους 5 αυτούς, ένα μισό παδαράκι σε κάθε πόντο. Να το λοιπόν, αυτό θα είναι το πλάτος μας, το πλάτος της πατούσας. Τα 8, ωραία. Και τώρα θα συνεχίσουμε, θέλουμε το ύψος του. Κάθε φορά σε κάθε νέα σειρά θα κάνουμε 2 λυσίδες για το ύψος και συνεχίζουμε με μισά ποδαράκια. Σκοπός μας είναι το ύψος του να είναι όσο ακριβώς και τα πλαϊνά, όταν διπλώσουν πάνω του. Για να το δοκιμάσουμε να δείτε. Θέλουμε λοιπόν τόσο μεγάλο να είναι το ύψος του, όσο είναι και τα 8 που μας περισσεύουν, που είναι τα πλαϊνά και το πλάτος του ακριβώς όσο και τα 2 πλαϊνά του. Εφαύδονται λοιπόν, είναι ακριβώς το ίδιο. Θα συνεχίσουμε μέχρι να φτάσουμε όμως και το επιθυμητό μας ύψος. Σε κάθε νέα σειρά 2 αλυσίδες για το ύψος και 5 μισά ποδαράκια. Συνεχίζουμε και πάλι, 2 για το ύψος. Για να δούμε αν έχουμε φτάσει. Οπ, θέλουμε λίγο παραπάνω, βλέπετε. Θέλει ένα κομματάκι ακόμη. Νομίζω πως έχουμε... Εντάξει, έχουμε φτάσει εκεί που θέλαμε. Είναι ακριβώς το ίδιο. Οπότε θα έφαβε ακριβώς. Θέλουμε τα πλαϊνά μας, γιατί θα τα πλέξουμε μετά. Αυτό θα είναι το άνοιγμα. Θα ενώσουμε λοιπόν σιγά σιγά τα κομματάκια αυτά, γι' αυτό θέλαμε να είναι ακριβώς το ίδιο ύψος. Θέλουμε να εφαύτονται. Και τώρα παίρνουμε το ένα μέρος, τους 8 πόντους που είχαμε κρατήσει από το ένα πλάινο. Και τους ενώνουμε σιγά σιγά, όπως κάνουμε και σε πάρα πολλά κασκόλ που έχουμε δείξει. Μικρές αλυσιδίτσες για να κάνουμε τις ενώσεις σε κάθε πόντο και από μία. Είπαμε 8 από τη μία πλευρά, 8 από την άλλη, 5 στο κέντρο. Στο κέντρο μέχρι να φτάσουμε το ύψος θέλουμε 2 αλυσιδίτσες και 4 ποδαράκια για να είναι σύνολο 5. Βλέπετε ενώνεται κατευθείαν το ένα με το άλλο μέρος. Για να είναι λίγο πιο σταθερό θα κάνουμε και εδώ μικρές ενώσεις και λίγο πιο όμορφο φυσικά, πιο ομοιόμορφο. Αλλά και για να μας διευκολύνει στο να το συνεχίσουμε από την άλλη πλευρά. Περνάμε τώρα και τη δεξιά πλευρά του παπουτσιού μας από πάνω. Θα το ενώσουμε και εδώ.
Βλέπετε, ενώνεται κατευθείαν. Και τώρα μένει μόνο να πλέξουμε και τα τρία κομματάκια μαζί, να τα ενώσουμε. Το κουτσάκι μας είναι σχεδόν έτοιμο. Μένει φυσικά να κρύψουμε το νηματάκι μας. Θα το μικρύνουμε λίγο. Και μετά θα το κόψουμε, εννοείται. Και θα κάνουμε τον τελικό μας κόμπο. Στην κάτω πλευρά του παπουτσιού. Να περάσουμε τα νήματα λοιπόν της αρχής και του τέλους. Και το παπουτσάκι μας είναι έτοιμο. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας, το φτιάξω μόνος σου, δημιουργικές ιδέες. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι μας και να σας φάνηκε αρκετά εύκολο στο να το τολμήσετε. Εννοείται μπορείτε να κάνετε και πιο μεγάλους παπουτσάκια, απλά θα μετρήσετε ανάλογα τους πόντους. Θα τα ξαναπούμε την επόμενη φορά εμείς, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και φυσικά να μείνετε το βιντεάκι μας. Γεια σας!